You're just not enough. I was born to dance, dance, can never touch strings to my head. Η Κύπρος είναι ένα μέρος που έχω μείνει πάρα πολύ καιρό. Έχω κάτσει πάνω από 2 χρόνια για την ιδιότητά μου ως ηθοποιός. Έπαιζα στο παρελθόν σε κάποιες σειρές. Αλλά έχω και πολύ καλούς φίλους. Ο γιος είναι ένας από αυτούς. Περάσαμε και καλά και κάναμε και τις δικές μας συζητήσεις. Θέλουμε να μας λύσεις το μυστήριο με την Αθήνα. Υπάρχει μυστήριο. Υπάρχει ένα μυστήριο, γιατί εγώ άλλα μάθα. Αν το λύσω όμως, μετά δεν θα είναι μυστήριο. Η απόσταση μερικές φορές δημιουργεί κάποια θέματα επικοινωνίας, αλλά νομίζω ότι όλα λύνονται αν υπάρχει καλή θέληση και όλα καλά. Είστε μαζί ή όχι? Είναι όλα μια χαρά. Η Αθήνα έτσι λέει, εγώ άλλα μαθαίνω. Μια χαρά. Θέλω να μου πεις πώς πέρασες τον Bachelor και αν είναι κάτι που χάρηκες που το έκανες ή κάτι που δεν θα το ξανακάνεις. Κοίταξε, σίγουρα αυτή η εμπειρία είναι once in a lifetime, που λένε και οι Εγγλέζοι. Οπότε δεν μπορώ να πω με τίποτα ότι ήταν κάτι το οποίο δεν θα μου μείνει αξέχαστο. Όλα στη ζωή είναι εμπειρίες και εννοείται πως δεν χωράει για μία δεύτερη φορά να κάνω πάλι κάτι ανάλογο. Ο ρόλος του κακού του Survivor σε συνοδεύει, είναι κάτι που πέρασε? Αυτό το κακού του Survivor νομίζω ότι έχει γίνει ένα μπέρδεμα στην έννοια. Νομίζω ότι αν αναλογιστούμε και δούμε όλες τις σκηνές μαζί, δεν ήταν ένας κακός ρόλος, ήταν ένας πανέξυπνος ρόλος νομίζω, που σίγουρα ήταν ένας ως επιτοπλίστων ένας ρόλος από μία μεριά να το δεις. Αλλά νομίζω ότι όπως σε κάθε στρατηγικό παιχνίδι, γιατί είναι στρατηγικό παιχνίδι το Survivor, αν δεν βάλεις και λίγο σκέψη, αν δεν δεις τα πράγματα με μια άλλη οπτική, δεν θα καταλάβεις ποτέ αν τελικά έβαλες εσύ το χέρι σου για να οδηγήσεις τα πράγματα σε ένα σημείο που πρόκειται να βοηθήσεις τον εαυτό σου για να μείνεις λίγο περισσότερο. Δεν σε έφερε στον τελικό όμως αυτός ο ρόλος. Δεν με έφερε στον τελικό, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να επιλέγουμε εμείς πότε κλείνει η πόρτα παρά να οδηγηθούν τα πράγματα και να αφήσουμε τις καταστάσεις να μας οδηγήσουν εκείνες στον τελικό. Για τον Ανδρέα Γεωργίου, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος σε έβαλε στις σειρές, το έπαιξε, συνεργαστήκατε πάρα πολύ καιρό και σε όλη τη διάρκεια του Survivor δεν σε υποστήριξε. Όχι απλά δεν σε υποστήριξε, αλλά κάθε άλλο ήταν και απέναντί σου. Ήταν απέναντί μου. Ήταν απέναντί σου. Είχα αντίπαλο τον Ανδρέα Γεωργίου. Είχες αντίπαλο τον Ανδρέα Γεωργίου. Δεν το είδα καν αυτό. Με τον Ανδρέα είχαμε μια φοβερή σχέση, επαγγελματική εννοώ, μια άριστη συνεργασία. Είναι πάρα πολύ καλός επαγγελματίας και όλα τα υπόλοιπα δεν είδα κάτι τέτοιο.